Κλιματική αλλαγή, επισιτιστική ανασφάλεια, οικονομική κρίση, πόλεμος, προσφυγιά, την ξέρετε καλά εδώ, παιδική κακοποίηση, ανθρώπινα δικαιώματα και δικαιώματα του παιδιού. Είναι τόσο πολλά και σημαντικά τα κρίσιμα κοινωνικά ζητήματα. Και όλα ζητούν την προσοχή μας, όλα ζητούν το θάρρος μας όταν αποφασίσουμε ή όταν αναγκαστούμε να ασχοληθούμε μαζί τους. Λίγος πολύ είναι γνωστά τα περισσότερα. Ωστόσο, υπάρχουν και εκείνα τα λιγότερο γνωστά που δεν συζητιούνται σχεδόν ποτέ και που αποτελούν ταμπού. Ή που παρουσιάζονται στρεβλά στα βασικά μέσα ενημέρωσης ή ακόμα και με ιδεολογικό ή θρησκευτικό bias, ακόμα και στην επιστήμη. Αυτό που μας παρουσιάζεται σαν αλήθεια κάθε φορά αλλάζει. Η γνώση, οι ιδέες, τα στερεότυπα, οι κοινωνικές παραδοχές είναι ευάλωτες, είναι ευμετάβλητες και διαφορετικές σε κάθε κοινωνία. Και όσο φτάνουμε στο σήμερα, τόσο περισσότερο οφείλουν να διευρύνονται. Οφείλουν να λύνουν στίγματα και αδικίες που έχουν συμβεί στο παρελθόν και ειδικά σε μειονοτικές ομάδες. Και ειδικά όταν αυτές οι μειονότητες τολμούν να μιλούν. Όλη αυτή η συνειδητοποίηση άρχισε για μένα λίγο πριν τα μισά μιας γεμάτης, πολύβουης, αλλά μηχανιστικής, θα έλεγα, ζωής, τη στιγμή που τόλμησα να ανταλλάξω την οικονομική και επαγγελματική ασφάλεια που είχα στη Μεγαλούπολη με την ποιότητα ζωής σε ένα μικρό νησάκι των Κυκλάδων. Έχοντας μεγαλώσει ήδη ένα παιδί, και τη στιγμή που πίστευα ότι πια είχα τελειώσει με τη γονεϊκότητα, ανακαλύψαμε με τον σύντροφό μου ότι το ταξίδι αυτό ξανάρχιζε άλλη μια φορά για μας. Και αυτή τη φορά άρχιζε με πολύ νέα δεδομένα. Ως εκείνη τη στιγμή γνωρίζαμε, όπως και ο περισσότερος κόσμος, ήδη το ξέρουμε από το σχολείο αυτό, ότι τα μωρά έρχονται στον κόσμο μόνο σε δύο εκδόσεις. Τα μωρά γεννιούνται αγοράκια και κοριτσάκια. Αγοράκια με χ-υ χρωμοσώματα ή κοριτσάκια με χ και χ χρωμοσώματα. Στον 5ο μήνα της κύησης, ωστόσο, όλο το γνωστό μας σύμπαν άλλαξε όταν το αποτέλεσμα της αμνιοκέντησης μας έδειξε πως το δικό μας μωρό, αν και έμοιαζε με αγοράκι στους υπέρηχους, χρωμοσωμικά ήταν πολύ ιδιαίτερο. Ήταν ένα αγοράκι χ-χ-υ. Ο γιατρός μου στην Αθήνα παραδέχτηκε προς τιμήν του ότι δεν γνώριζε να μας πει πολλά, αλλά χαρακτηρίζοντας την κύηση πολύτιμη και σπάνια, μας διαβεβαίωσε πως το μωρό ήταν υγιέστατο, πως το επιπλέον χ δεν απειλούσε σε τίποτα τη ζωή του ή την ευζοία του, αλλά μας σύστησε να κάνουμε τη δική μας έρευνα στο ίντερνετ και μάλιστα στα αγγλικά, ούτως ώστε να βρούμε την πιο επικαιροποιημένη πληροφορία. Γυρίζοντας πίσω στο τοπικό νοσοκομείο του νησιού, η κατάσταση ήταν πολύ διαφορετική. 2 γιατροί, κάνοντας συμβούλιο, όχι απλά σύστησαν απαραίτητο τερματισμό, αλλά επέμεναν ότι πρόκειται για ένα λάθος της φύσης, για ένα τέρας της φύσης, μας είπαν. Στο μεταξύ, εμείς στην ιδιωτική εξονυχιστική έρευνα που κάναμε ήδη, είχαμε αρχίσει και συνομιλούσαμε με ανθρώπους σαν το μωρό που θα γεννούσαμε από όλο τον κόσμο. Οι άνθρωποι αυτοί ήταν λειτουργικοί, μορφωμένοι, τρυφεροί, δοτικοί, ήταν πρόθυμοι να μοιραστούν ανοιχτά μαζί μας την κάθε προσωπική τους πληροφορία. Αψηφώντας λοιπόν τις τοπικές αυθεντίες, που αρνήθηκαν κάθετα να αναλάβουν τον τοκετό μου, τολμήσαμε να συνεχίσουμε στην Αθήνα και φέραμε στη ζωή το υπέροχο πλασματάκι μας. Όσο μεγάλωνε, συνεχίσαμε να ξετυλίγουμε όλη την πληροφορία για αυτή τη γενετική ιδιαιτερότητα, που τελικά, από ό,τι φάνηκε, δεν ήταν τόσο σπάνια. Σαν το παιδί μας, γεννιούνται 1 στα 450 αγόρια και άγνωστο πόσα κορίτσια. Με παρεμφερείς γενετικές διαφοροποιήσεις, γεννιέται συνολικά περίπου το 1,7 με 2% του συνολικού πληθυσμού. Δηλαδή, όμοια με το ποσοστό των ανθρώπων που έχουν κόκκινα μαλλιά. Έτσι μάθαμε πως εκτός από αγόρια χ-υ και κορίτσια χ-χ, κάποια παιδιά γεννιούνται επίσης με διαφυλικά, όπως λέμε, ή intersex χαρακτηριστικά. Εκτός από διάφορους συνδυασμούς των χ και των υ που μπορεί να υπάρχουν στο φυλοκαθοριστικό 23ο χρωμόσωμα, μπορεί να έχουν ακόμα διαφορετικά ορμονικά προφίλ ή διαφορετική ανταπόκριση στις ορμόνες του φύλου ή ακόμα και διαφορετική εσωτερική ή εξωτερική ανατομία. Και αυτό συμβαίνει φυσιολογικά στα περισσότερα έμβια είδη στη φύση και δι στα θηλαστικά. Ο όρος intersex, λοιπόν, περιλαμβάνει σαν ομπρέλα, μπορούμε να πούμε, όλες τις διαφοροποιήσεις των χαρακτηριστικών φύλου, όταν αυτά δεν γίνεται να ταξινομηθούν ιατρικά, αμιγώς ως αρσενικά ή ως θηλυκά. Αντιπροσωπεύει δηλαδή τη φυσική πολυμορφία των έμφυλων χαρακτηριστικών που φυσιολογικά εμφανίζεται στο ανθρώπινο είδος. Επίσης, ο όρος δηλώνει και την παραδοχή του φυσικού γεγονότος ότι το βιολογικό φύλο είναι στην πραγματικότητα ένα φάσμα.
Και οι άνθρωποι με ποικιλομορφία των χαρακτηριστικών φύλου, πέραν του αρσενικού και του θηλυκού, όντως υπάρχουν. Ίντερσεξ άνθρωποι υπήρχαν πάντα και θα συνεχίσουν να υπάρχουν όσο υπάρχει ανθρώπινη φυλή. Οι πρώτες πληροφορίες που έχουμε για αυτούς χρονολογούνται από τις πρώτες γραπτές και καλλιτεχνικές πηγές στην αρχαιότητα. Και δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι ο μύθος για τον Ερμαφρόδιτο δημιουργήθηκε στην αρχαία Ελλάδα, όπου η πλατωνική ιδέα του πρώτου ανθρώπου με μορφή σφαίρας, του τέλειου όντος, συνδύωσε δύο σώματα και δύο φύλλα σε ένα όν με θεϊκές ποιότητες. Χάρη στην εξάπλωση τέτοιων ιδεών, ίσως και λόγω της αυθεντίας του Πλάτωνα, στην αρχαιότητα η αντιμετώπιση όσων συνδύαζαν μεικτά έμφυλα χαρακτηριστικά ήταν πολύ σεβαστική, οι άνθρωποι έχεραν αποδοχής και θαυμασμού, αλλά αυτό στα μετέπειτα χρόνια άρχισε να αλλάζει. Στις επόμενες περιόδους, η στάση απέναντι σε αυτούς τους ανθρώπους σταδιακά άλλαξε ριζικά από σεβαστική σε εχθρική. Στο χριστιανικό μεσαίωνα, όταν η σεξουαλικότητα και ο ερωτισμός θεωρήθηκαν αμαρτία, κάθε έμφυλη διαφορά ή ιδιαιτερότητα που μπορούσε εύκολα να ερμηνευτεί σαν εκδήλωση δαιμονικών δυνάμεων, έγινε θανατηφόρα επικίνδυνη και άρα έπρεπε να μείνει κρυμμένη προσεκτικά. Κατά την αναγέννηση, οι Ευρωπαίοι σταδιακά έγιναν πιο ανεκτικοί και στη διάρκεια του διαφωτισμού το 18ο αιώνα, σε κάποιες χώρες και περισσότερο στις προτεσταντικές, η στάση προς τους ανθρώπους που ήταν κάπως διαφορετική έπαψε να είναι τόσο μυσαλλόδοξη. Ωστόσο, τον 19ο αιώνα, παρά τη γρήγορη ανάπτυξη της επιστήμης και της θεωρίας της εξέλιξης του Δαρβίνου, η θρησκευτική μυσαλλοδοξία αντικαταστάθηκε αυτή τη φορά από την επιστημονική, στη βάση της καθαρότητας της φυλής και της αυστηρά διαδικής ταξινόμησης του φύλου. Οι αποκλίνουσες μειονότητες, όπως οι διαφυλικοί άνθρωποι, αντιμετωπίστηκαν σαν πειραματόζωα, σαν εκτρωματικά εκθέματα ή σαν παρείες. Μέχρι τα μέσα του 20ου αιώνα, η επιστημονική και λαϊκή λογοτεχνία τους αποκαλούσε ακόμη ερμαφρόδιτα, όρος που σήμερα θεωρείται όχι απλά ανακριβής, που είναι ανακριβής, αλλά και στιγματιστικός και έχει αντικατασταθεί γι' αυτό από τον διεθνή όρο intersex. Ιατρικά, ο όρος intersex χρησιμοποιήθηκε σαν να αφορούσε διαταραχές και ελαττώματα που έχριζαν ιατρικής παρέμβασης και άρα έπρεπε να διορθωθούν, περισσότερο για αισθητικούς και κοινωνικούς όμως λόγους και πολύ λιγότερο για πραγματικούς λόγους υγείας. Ως τις μέρες μας, πολλά από αυτά τα παιδιά υποβάλλονται σε επαναλαμβανόμενες χειρουργικές επεμβάσεις ή ορμονικές θεραπείες σε μια προσπάθεια να κανονικοποιηθεί η ανατομία τους προς το ένα ή το άλλο φύλο. Και παρά το γεγονός ότι αυτές οι επεμβάσεις δεν είναι ιατρικά επίγουσες, δεν είναι αναγκαίες για την υγεία τους, είναι επεμβατικές, είναι μη αναστρέψιμες, τους στερούν τη γονιμότητα, ενώ καταστρέφουν το πιο συχνό και οποιαδήποτε αίσθηση απόλαυσης θα έχουν αργότερα. Τα παιδιά είναι πολύ μικρά για να συνενέσουν τη στιγμή της παρέμβασης και στους γονείς δυστυχώς δεν δίνονται οι επαρκείς πληροφορίες και υποστήριξη ώστε να λάβουν μια ενημερωμένη απόφαση για το τι είναι καλύτερο μακροχρόνια για το παιδί τους. Σήμερα τέτοιες πρακτικές, σύμφωνα με τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, χαρακτηρίζονται ανθρώπινα βασανιστήρια και αποτελούν παραβιάσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων τους, όπως το δικαίωμα στη σωματική ακεραιότητα. Από τη δεκαετία του 90, όλο και περισσότερα άτομα που ως παιδιά υποβλήθησαν σε τέτοιες ιατρικές επεμβάσεις, τολμούν, βρίσκουν το θάρρος δηλαδή και μιλούν ανοιχτά για αυτές δημόσια, μιλούν για την εμπειρία τους, για το τραύμα, για τη μυστικότητα και για την ντροπή που έχουν βιώσει. Από το δικό τους βίωμα, γνωρίζουμε ότι μεγαλώνοντας, τα intersex άτομα είναι πιθανό να διαφωνούν με το βιολογικό φύλο που τους αποδόθηκε κατά τη γέννησή τους, με τη ληξιαρχική καταχώρηση, με ή χωρίς ιατρικές παρεμβάσεις. Καθώς συχνά τυχαίνει να μην ταιριάζει με την ταυτότητα φύλου τους, με αυτό δηλαδή που αισθάνονται οι ίδιοι για τον εαυτό τους. Κάποια λοιπόν τέτοια άτομα αυτοπροσδιορίζονται με το αντίθετο φύλο. Κάποια και με τα δύο φύλα. Κάποια βιώνουν το φύλο με εντελώς διαφορετικό και μοναδικό τρόπο. Ωστόσο, όλα αυτά τα άτομα δηλώνουν την αντίθεσή τους στην παθολογικοποίηση, στην κανονικοποίηση και στην ψυχιατρικοποίηση που τους έχει επιβληθεί, όταν το 2006 οι intersex διαφοροποιήσεις μετονομάστηκαν από την ιατρική κοινότητα και από intersex έγιναν διαταραχές της ανάπτυξης του φύλου, disorders of sex development. Τις δύο τελευταίες δεκαετίες, ο όρος intersex επαναπλαισιώθηκε και καθιερώθηκε από τους υπερασπιστές των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και τους ακτιβιστές των οργανώσεων των intersex ανθρώπων, σαν ένας όρος ομπρέλα με τα ανθρώπινα δικαιώματα στη βάση του. Σύμφωνα λοιπόν με τον σύγχρονο μεταιστορικό ορισμό, intersex είναι η ζωντανή εμπειρία των κοινωνικών και πολιτισμικών συνεπειών που βιώνουν οι άνθρωποι που γεννιούνται με σώματα που δεν ανταποκρίνονται στις κανονιστικές κοινωνικές κατασκευές που ξέρουμε για το αρσενικό και το θηλυκό.
Οι υπερασπιστές των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και οι οργανώσεις ακτιβισμού και υποστήριξης δουλεύουν σκληρά για να δώσουν δημοσιότητα σε όλα αυτά τα ζητήματα. Η αυξανόμενη ορατότητα και η ευαισθητοποίηση οδήγησε στην ενσωμάτωση των δικαιωμάτων των ίντερσεξ ατόμων σε διακηρύξεις του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών και του Συμβουλίου της Ευρώπης επίσης. Με αυτές τις διακηρύξεις καλούνται τα κράτη-μέλη να προστατεύσουν θεσμικά τους ίντερσεξ ανθρώπους από την κοινωνική και ιατρική βία και τις διακρίσεις, με προτεραιότητα πάντα στην απαγόρευση των περιττών επεμβάσεων στα μωρά και των περιττών θεραπείων στα ίντερσεξ παιδιά χωρίς τη συγκατάθεσή τους. Σύμφωνα με την έκθεση 2015 του Οργανισμού Θεμελιωδών Δικαιωμάτων της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την κατάσταση των θεμελιωδών δικαιωμάτων των ίντερσεξ ανθρώπων, οι επεμβάσεις κανονικοποίησης σε ίντερσεξ παιδιά δυστυχώς πραγματοποιούνται ακόμα σε 21 ευρωπαϊκά κράτη. Μέχρι στιγμής, μόνο η Μάλτα, με νόμο, από το 2014 έχει απαγορεύσει τέτοιες επεμβάσεις και μόνο πολύ πρόσφατα, πριν από λίγο καιρό, η Πορτογαλία. Σήμερα αρκετοί βιολόγοι, στη βάση της έρευνας των γονιδίων, αναγνωρίζουν πλέον ότι το φύλο εκφράζεται με έναν τόσο πολύ σύνθετο φάσμα χαρακτηριστικών, οπότε η αντιμετώπιση του ως δίπολο είναι ουσιαστικά μια αφελής υπεραπλούστευση. Αλλά σε έναν κόσμο που η συντριπτική πλειοψηφία των ανθρώπων και των κυβερνήσεων αναγνωρίζουν και αποδέχονται μόνο δύο βιολογικά φύλλα, αρσενικό-θηλυκό, η ύπαρξη των ίντερσεξ ανθρώπων και των σωμάτων τους δεν αναγνωρίζεται και παραμένουν αόρατοι με ό,τι αυτό συνεπάγεται στις ζωές τους. Τα χαρακτηριστικά του φύλου είναι καθορισμένα από τη γέννησή μας. Είτε είμαστε ίντερσεξ, είτε όχι. Ανάλογα με το πόσο εμφανής είναι η διαφοροποίησή τους και με το βαθμό που η έμφυλη διαφορετικότητα αποτελεί ταμπού στο συγκεκριμένο περιβάλλον του κάθε ανθρώπου, ένα άτομο μπορεί να μάθει ότι έχει ίντερσεξ σώμα, είτε σε πολύ μικρή ηλικία, μπορεί να το μάθει στην εφηβεία, μπορεί να το μάθει αργότερα ως ενήλικος και μπορεί να μην το μάθει και ποτέ. Είναι γεγονός ότι μόνο το 25% των ίντερσεξ διαφοροποιήσεων αυτή τη στιγμή είναι διαγνωσμένο. Όταν η έκφραση του κοινωνικού τους φύλου δεν ταιριάζει τώρα με τις κοινωνικές νόρμες των λεγόμενων αρσενικών και θηλυκών σωμάτων, οι ίντερσεξ άνθρωποι, λόγω του νομικού κενού που υπάρχει στις περισσότερες χώρες, κινδυνεύουν από παρενόχληση και διακρίσεις σε όλους τους τομείς της ζωής τους. Στο σχολείο, καταρχήν, τα προβλήματα για ένα ίντερσεξ παιδί μπορεί να αρχίζουν από πολύ νωρίς. Αφού η ύπαρξή τους, το σωματικό τους βίωμα, οι ιδιαίτερες ανάγκες τους και η συμπερίληψή τους δεν προβλέπονται καν στα σχολικά προγράμματα που αντίθετα τείνουν και διονύζουν την αντίληψη πως υπάρχουν μόνο δύο βιολογικά φύλλα. Οι σχολικές εμπειρίες σε πολύ ευαίσθητη για το παιδί ηλικία αυξάνουν το αίσθημα της ντροπής, της μυστικότητας, της ανυπαρξίας ή ακόμα και της αίσθησης πως το παιδί προσπαθεί να εξαπατήσει, έτσι και τολμήσει να εκφραστεί ελεύθερα όπως όλα τα άλλα παιδιά. Οι ίντερσεξ μαθητές, όπως και τα περισσότερα λόουτκι παιδιά, αντιμετωπίζουν πολύ συχνότερα τη στοχοποίηση και τις διακρίσεις σε όλες τις εκπαιδευτικές βαθμίδες. Εάν η ταυτότητα και η έκφραση φύλου τους, ή το ανάστημα, ή ο σωματότυπος, ή η φωνή, ή άλλα στοιχεία της εμφάνισής τους δεν συμμορφώνονται ακριβώς με την αρσενική ή τη θηλυκή νόρμα. Υπάρχουν αναφορές για εκφοβισμό, για bullying, όπως προσβολές, γελιοποίηση, ψυχολογική και σωματική βία, με αποτέλεσμα κατάθλιψη, σχολική εγκατάλειψη για αυτά τα παιδιά. Με όσες αρνητικές συνέπειες μπορεί αυτό να επιφέρει αργότερα στην πραγμάτωση του επαγγελματικού και κοινωνικού τους δυναμικού. Συνοπτικά, τα ανθρώπινα δικαιώματα των ίντερσεξ ανθρώπων που σχετίζονται με τα χαρακτηριστικά φύλου και διακυβεύονται σήμερα είναι το δικαίωμα καταρχήν στη ζωή και στη σωματική ακεραιότητα, η προστασία τους από ιατρικές παρεμβάσεις χωρίς την ενημερωμένη τους συνένεση, το δικαίωμα στην πληροφόρηση για ό,τι τους αφορά, το δικαίωμα ελευθερίας έκφρασης, αυτοπροσδιορισμού και αναγνώρισης της ταυτότητας φύλου, η συμπερίληψη στην εκπαίδευση και την αγορά εργασίας ισότιμα, η προστασία τους από διακρίσεις, βία ή ταπεινωτική μεταχείριση, το δικαίωμα στην ιδιωτική και οικογενειακή ζωή, όπως είναι ο γάμος, η τεκνοθεσία, η υιοθεσία κλπ. Το δικαίωμα σε ασφάλιση, σε αποτελεσματική ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Με δύο λόγια, το δικαίωμα σε μια φυσιολογική ζωή. Οι ίντερσεξ άνθρωποι διαχρονικά και παγκόσμια έχουν να μας πούν πάρα πολλά για το πώς η έλλειψη ορατότητας, η πολιτική σκοπιμότητα, οι προκαταλήψεις λόγω θρησκευτικών, πολιτικών ή και επιστημονικών απόψεων καταστρέφουν τις ζωές πολλών ανθρώπων και καθυλώνουν την κοινωνία στο σύνολό της σε μια κατάσταση πολιτισμένη μεταβίας. Τα διαφυλικά άτομα παντού πλέον τολμούν να διηγούνται τις ιστορίες τους και διεκδικώντας ορατότητα και συμπεριληπτικό νομικό πλαίσιο για τα χαρακτηριστικά του σώματος, αποκαθιστούν έτσι τα ίντερσεξ σώματα και ζωές
σε σώματα και ζωές με σημασία. Αν θέλουμε λοιπόν να χτίσουμε έναν κόσμο πιο ανεκτικό, πιο συνεκτικό και συνεργατικό, όπου όλοι συμπεριλαμβάνονται ισότιμα, χρειάζεται ανάμεσα στις άλλες μειονότητες να τους ακούσουμε και αυτούς και να ενημερωθούμε. Κάθε παιδί, αγόρι, κορίτσι ή ίντερσεξ, έχει δικαίωμα να γνωρίζει την πληροφορία που το αφορά και να αναπτύσσει ελεύθερα την προσωπικότητά του. Κάθε παιδί δικαιούται άνεφόρον αγάπη. Δικαιούται πλήρη αποδοχή και υποστήριξη για αυτό που είναι και εκφράζει. Πίσω στη δική μας ιστορία, η δυτή έκφραση φίλου του παιδιού μας είχε γίνει εμφανής από πολύ νωρίς. Αποφασίσαμε με τον σύντροφο ότι σε κανένα παιδί δεν αξίζει να κρύβεται για αυτό που είναι. Και με τη διαρκή υποστήριξη παιδοψυχολόγου, ακολουθήσαμε το παιδί και σταδιακά το ενημερώσαμε, απαντώντας στις απορίες του, ουσιαστικά επιβεβαιώνοντας αυτά που ήδη ένιωθε και εξέφραζε. Παράλληλα, δεσμευτήκαμε να το στηρίξουμε, ανοίγοντας τους δρόμους εκείνους που το ίδιο, αλλά και κάθε ίντερσεξ παιδί και ενήλικας μπορεί να χρειάζεται. Δρόμους στο σχολείο, στο κράτος, στην κοινωνία. Και επειδή τίποτα δεν μπορεί να γίνει για τους ίντερσεξ ανθρώπους χωρίς τους ίδιους, αν σήμερα στέκομαι περήφανη μπροστά σας για το παιδί μου και αν σήμερα τολμώ να γίνω η φωνή του, είναι από τη δική του τόλμη, από την προτροπή του και πάντα με την άδειά του. Σας ευχαριστώ που ήρθε στη ζωή μου. Ευχαριστώ και εσάς που με ακούσατε. Πάμε.